Ακόλουθη ανακοίνωση. Η τραγωδία των τεμπών έχει συγκλονίσει την ελληνική κοινωνία και δεν μπορεί να αφήσει κανένα πολίτη αδιάφορο. Η Ολομέλεια και οι δικηγορικοί σύλλογοι της χώρας από την πρώτη στιγμή τάχθηκαν υπέρ της ανάθεσης της διερεύνησης της υπόθεσης λόγω της σπουδαιότητάς της σε εφέτη ανακριτή και δήλωσαν παράσταση προς υποστήριξη της κατηγορίας προκειμένου να συμβάλλουν υπό την ιδιότητα τους αυτή στην αποκάλυψη της αλήθειας και στην απόδοση δικαιοσύνης. Σε λίγες μέρες κλείνουν 2 χρόνια από την τραγωδία των τεμπών και η υπόθεση παραμένει στα χέρια του εφέτη ανακριτή. Αναφορικά με τα στοιχεία που έχουν δει το φως της δημοσιότητας, θα τα μελετήσουμε όντας διάδικοι στη συγκεκριμένη δίκη και θα τοποθετηθούμε νομικά επ' αυτόν με υπόμνημά μας εάν το κρίνουμε αναγκαίο μετά την ένταξη στη δικογραφία των πορισμάτων και των λοιπών σχετικών στοιχείων. Κοινή απέτηση όλων παραμένει η πλήρη διαλεύκανση των αιτίων της τραγωδίας και η απόδοση ευθυνών όπου ανήκουν όσο ψηλά κι αν βρίσκονται. Η δικαιοσύνη οφείλει να πράξει το καθήκον της ανεπηρέαστη από κάθε είδους άμεσες ή έμεσες παρεμβάσεις στο έργο της από όπου κι αν προέρχονται, καταδεικνύοντας την ανεξαρτησία της απέναντι σε κάθε άλλου είδους εξουσία. Η κριτική στη λειτουργία της είναι θεμιτή και πρέπει να γίνεται σε μια δημοκρατική πολιτεία, αρκεί να στηρίζεται σε στοιχεία και τεκμηριωμένα επιχειρήματα. Η στοχοποίηση δικαστικών λειτουργών και οι προσωπικές επιθέσεις πάσης φύσης τη χάνουν απόλυτα καταδικαστέες. Η τραγωδία των τεμπών δεν πρέπει να ξεχαστεί. Το οφείλουμε στα θύματα, στις οικογένειές τους, αλλά στις γενιές που έρχονται. Το οφείλουμε όσοι λειτουργεί στην δικαιοσύνη, βασικό πυλώνα της δημοκρατίας και του κράτους δικαίου. Στο πλαίσιο αυτό, η Συντονιστική Επιτροπή αποφάσισε να προτείνει στους δικηγορικούς συλλόγους της χώρας και ο δικηγορικός σύλλογος το δέχτηκε με απόφαση του την κήρυξη καθολικής αποχής των δικηγόρων μελών μας από τα καθήκοντά μας σήμερα, 28 Δευτέρου του 2025, ημέρα μνήμης, καθώς συμπληρώνονται 2 χρόνια από την τραγωδία. Στο σημείο αυτό να καλέσω τον πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου για ένα σύντομο χαιρετισμό προς εσάς. Ποια λόγια άραγε είναι επαρκή? Ποια λόγια είναι ικανά να περιγράψουν μια συλλογική πληγή τόσο βαθιά και εκτεταμένη όπως εκείνη που στιγμάτισε τους πολίτες αυτής της χώρας το βράδυ της 28ης Φεβρουαρίου του 2023. Πώς μπορεί να αποδοθεί η ένταση του αβάσταχτου εκείνου πόνου των 57 οικογενειών που σου κόβει την ανάσα? Πώς να αρθρωθεί ο ανίποτος τρόμος του καθενός μας για όλα όσα συγκυριακά μόνο δεν έχουν πλήξει εμάς και τους δικούς μας ανθρώπους? Η σημερινή εκδήλωση του Δικηγορικού Συλλόγου Ηρακλείου, όπως και η κηρυχθήσα για σήμερα καθολική αποχή, αποτελούν ελάχιστη ένδειξη τιμής στη μνήμη των θυμάτων της σιδηροδρομικής τραγωδίας των τεμπών και παράλληλα τη δημόσια έκφραση συμπαράστασης σύσσωμου του δικηγορικού κόσμου στο πένθος των οικείων, των νεκρών και στον αγώνα τους για την αποκάλυψη των ακριβών αιτίων και συνθηκών υπό τις οποίες έλαβε χώρα το φοβερό δυστύχημα. Η πορεία προς την τραγωδία και η μετέπειτα διαχείρισή της συμπυκνώνουν τη συντριπτική πλειοψηφία των παθογενειών του ελληνικού κράτους. Ενός κράτους από το οποίο ελείπουν συχνά οι υποδομές και οι μηχανισμοί, πολλές φορές η βούληση και η προσήκουσα επιμέλεια και σχεδόν πάντα η συνειδητοποίηση του μεγέθους και της σπουδαιότητας των διακυβεύσεων. Ενός κράτους το οποίο αντί να παρεμβαίνει προστατευτικά για τη διασφάλιση θεμελιωδών ενόμων αγαθών των πολιτών του, όπως η ζωή και η υγεία, τείνει με την αβελτηρία του να διαχέει και να εδραιώνει ολοένα και περισσότερο το γενικό αίσθημα ανασφάλειας στους πολίτες, κλονίζοντας τις βεβαιότητές μας. Η περίπτωση του σιδηροδρόμου είναι χαρακτηριστική. Το τεχνολογικά προηγμένο 2025, η επιλογή ενός μέστου σταθερής τροχιάς που χαίρει μακροχρόνιας και ευρείας χρήσης από το κοινό,
τέθηκε ξαφνικά ένα αμφιβόλο και συνεχίζει ομοίως. Η ελληνική κοινωνία δικαίως εξανίσταται και διαμαρτύρεται για το γεγονός ότι 2 χρόνια μετά η επισφάλεια στις συνδρομικές συγκοινωνίες παραμένει, καθώς δεν έχουν λάβει χώρα οι αναγκαίες παρεμβάσεις. Η κοινωνική όμως αγανάκτηση και η διάρρηξη της εμπιστοσύνης στην υπόθεση των τεμπών δεν περιορίζεται μόνο στο πεδίο των ασφαλών υποδομών. Επεκτείνεται και καταλαμβάνει το σύνολο της δράσης του κρατικού μηχανισμού, μετουσιώνεται σε απαξία προς το πολιτικό σύστημα και τους θεσμούς, μεταλλάσσοντας δραστικά τη σχέση του πολίτη με την πολιτική και εν τέλει κάνοντάς τον να επαναδιαπραγματευτεί τον τρόπο συμμετοχής του στη δημοκρατική κοινωνία. Μοναδική θεσμική διέξοδος και λύση ώστε η δίκαιη, συλλογική αυτή οργή να αποδώσει κοινωνικά ωφέλιμους καρπούς και να βοηθήσει στην ανοικοδόμηση ενός κοινωνικού κράτους δικαίου είναι η μετατροπή του πένθους σε γόνιμη διεκδίκηση με γνώμονα την αλληλεγγύη, την πρόοδο και την αξίωση για λειτουργικούς προστατευτικούς θεσμούς. Στο πλαίσιο αυτό είναι κρίσιμο να μην λησμονούμε την αξία της δικαιοσύνης, του μοναδικού μέσου ορθολογικής επούλωσης. Η υπόθεση εκκρεμεί στο στάδιο της δικαστικής διερεύνησης και το καθολικό αίτημα να αποδοθούν ευθύνες από τη δικαιοσύνη, όπου υπάρχουν, παραμένει πιο ζωντανό από ποτέ. Το δικηγορικό σώμα, με τα όργανα εκπροσώπησής του, υπηρετεί με συνέπεια την ανάγκη διαλεύκασης της υπόθεσης και την αλήθεια, μακριά από πολιτικές αντιπαραθέσεις και προσπάθειες εκμετάλλευσής της. Ευθύς εξ αρχής η Ολομέλεια των Προέδρων των Δικηγορικών Συλλόγων της χώρας ζητήσαμε να οριστεί ειδικός εφέτης ανακριτής, όπως και έγινε, και έχουμε δηλώσει παράσταση προς υποστήριξη της κατηγορίας. Έχουμε λοιπόν στη διάθεσή μας όλα τα αναγκαία δικονομικά μέσα να αναδείξουμε όποιο ζήτημα χρήζει περαιτέρω διερεύνησης, καθώς και όποια βελτιρία παρατηρούμε, και να είστε όλοι βέβαιοι ότι θα το κάνουμε. Σε κρίσιμες ιστορικές στιγμές οφείλουμε να ακολουθήσουμε το δύσκολο δρόμο της ευθύνης και της προάσπισης του κράτους δικαίου. Κλείνοντας, και προτού περάσουμε στο μουσικό μέρος αυτής της εκδήλωσης μνήμης, θέλω για ακόμη μία φορά, εκ μέρους του Δικηγορικού Συλλόγου Ηρακλείου, να συλληπιθώ από το βάθος της καρδιάς μου τις οικογένειες των θυμάτων και να τους διαβεβαιώσω, όπως και κάθε συμπολίτη μας, ότι ο δικηγορικός κόσμος στέκεται και θα συνεχίσει να στέκεται αρρωγός σε κάθε προσπάθεια αναζήτησης της αλήθειας και αλληλέγγυος συνεκδικητής της εξυγίασης των θεσμών και της κοινωνικής προόδου με γνώμονα το κοινό καλό. Σας ευχαριστούμε θερμά όλους για την παρουσία σας σήμερα. Πού το πάνε το παιδί, χελιδόνι σε κλουβί. Πού το πάνε το παιδί και κανείς δεν το έχει δει. Πού το πάνε το παλικάρι κάθε νύχτα με φεγγάρι. Πού το πάνε τι του λένε και τα αδέρφια του το κλαίνε. Καθρέφτη, ίσκιος άρχισε να πέφτει. Ίδια η μοίρα που με φέρνει, ίδια η μοίρα που με παίρνει. Με κοιτάνε καθ' αυγή και τα μάτια τους πληγεί. Με κοιτάνε καθ' αυγή και τα λόγια τους κραυγεί. Με κοιτάνε και τα μαύρα τους
εραστέκι και κρατάει αστροπελέκι. Στις γης μου τον καθρέφτη ίσκιος άρχισε να πέφτει. Ίδια η μοίρα που με φέρνει, ίδια η μοίρα που με παίρνει. Πού το πάνε το παιδί, χελιδόνι σε κλουβί. Πού το πάνε το παιδί και κανείς δεν το έχει δει. Κι αν βγω από αυτή τη φυλακή, κανείς δεν θα με περιμένει. Οι δρόμοι θα είναι αδιανοί κι η πολιτεία μου πιο ξένη. Τα καφενεία όλα κλειστά κι οι φίλοι μου ξένοι τεμένοι. Αέρας θα με παρασέρνει κι αν βγω από αυτή τη φυλακή. Θα που κοιμηθεί μες στα ερείπια της Ολύμφου. Μοιάζουν πράγματα του μύθου κι οι φίλοι μου και οι εχθροί μαρμαρωμένοι θα σταθούν. Ήρωες κι υλοποδίτες, ζητιάνοι εταιρές και προφήτες, μαρμαρωμένοι θα σταθούν. Μπροστά στην πύλη θα σταθώ με τις κουβέρτες στη μασχαλή κι αργοκουνώντας το κεφάλι θα χαιρετήσω το φρουρό. Χωρίς Θεό, χωρίς βολή, σαν βασιλιάς, σαν αρχαίο δράμα, θα πω τη λέξη και το γράμμα. Μπροστά στην πύλη θα σταθώ.
μίσεψες. Μέρα μαγιού σε χάνω, ανοίξιγε παγάπαγες κι ανέβαινες απάνω στο λιακωτό και κοίταζες και δίχως να χορταίνεις άρμεγες με τα μάτια σου το φως της οικουμένης. Άρμεγες με τα μάτια σου το φως της οικουμένης. Και μου ιστορούσες με φωνή γλυκιά, ζεστή κι αδρίκια, τόσα όσα μήτε του γυαλού δε φτάνουν τα χαλίκια. Και μου λέγες πως όλα αυτά τα ωραία θα δικά μας. Μα τώρα εσβήστης και έσβησε το φέγγος κι η φωτιά μας. Μα τώρα εσβήστης και έσβησε το φέγγος κι η φωτιά μας. Πώς να σωπάσω μέσα μου την ομορφιά του κόσμου. Ο ουρανός δικός μου κι η θάλασσα στα μέτρα μου. Πώς να με κάνουν να τον δω τον ήλιο μ' άλλα μάτια, στα ηλιοσκαλοπάτια. Με έμαθε η μάνα μου να ζω, στου βοργού μέσα τα νερά ποια γλώσσα μου μιλάνε. Αυτοί που μου ζητάνε να χαμηλώσω τα φτερά στου βοργού μέσα τα νερά ποια γλώσσα μου μιλάνε. Αυτοί που μου ζητάνε
σβήσω τα φτερά. Λίγανε τα ξεράδια και πονάνε τα ρημάδια, κούτσα μια και κούτσα δυο, στη ζωή στο ρήμα δυο. Περοδούλη, ξεροδούλη, περνανούλη αφέντες, δούλη, δούλη αφέντικο, και μ' αφήναν νηστικό, και μ' αφήναν νηστικό. Ανώχωρη κάτι χώρη, ανηφόρη κάτι φόρη, και με κάμα και βροχή, ώσπου μου βγαίνει η ψυχή. 20 χρονό χωμάρι, σήκωσα όλο το ταμάρι και χτίσα στην εμπασιά του χωριού την εκκλησιά, και χτίσα στην εμπασιά του χωριού την εκκλησιά. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμβολο αιώνιο, αν ξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθαν από τα οντουνιάς. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμβολο αιώνιο, αν ξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθαν από τα οντουνιάς, θα έρθαν από τα οντουνιάς. Και ζευγάρι με το βόδι, άλλο πόη κι άλλο βόδι, όργωνα στα ρέματα, τα φεντό στα στρέμματα, και στον πόλεμο όλα για όλα, κουβαλούσα πολυβόλα, να σκοτώνονται οι λαοί για τα φέντη το φαΐ, να σκοτώνονται οι λαοί για τα φέντη το φαΐ. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμβολο αιώνιο, αν ξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθαν από τα οντουνιάς. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμβολο αιώνιο, αν ξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθαν από τα οντουνιάς, θα έρθαν από τα οντουνιάς. Κοίτα οι άλλοι έχουν κινήσει, έχει πλασικό κινήσει, άλλος ήλιος έχει βγει, σ' άλλη θάλασσα άλλη γη. Κοίτα οι άλλοι έχουν κινήσει, έχει πλασικό κινήσει, άλλος ήλιος έχει βγει, σ' άλλη θάλασσα άλλη γη. Κοίτα οι άλλοι έχουν κινήσει, έχει πλασικό κινήσει, άλλος ήλιος έχει βγει, σ' άλλη θάλασσα άλλη γη. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμβολο αιώνιο, αν ξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθαν από τα οντουνιάς. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμβολο αιώνιο, αν ξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθαν από τα οντουνιάς, θα έρθαν από τα οντουνιάς. Ευχαριστούμε θερμά τα μέλη της μουσικής ομάδας που μας συγκλώνησαν με τις ερμηνείες τους.